Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο. Βρισκόμαστε στη θέση μας διότι υπάρχει unboxing. Και η Panini μας έστειλε τις ολοκαίνουργιες κάρτες Premier League σεζόν 2023-2024. Τι μας έχει στείλει? Θα δούμε αμέσως τώρα. Ξεκινάμε λοιπόν με το Starter Pack. Είναι το άλμπουμ που περιέχει μέσα καρτούλες και είναι το άλμπουμ το οποίο θα μας δώσει, την δυνατότητα να αποθηκεύσουμε τις κάρτες μας. Ωραία, μας έχει στείλει λοιπόν αυτό εδώ, θα το ανοίξουμε. Μας έχει στείλει ένα ειδικό πακετάκι εδώ με κάποιες καρτούλες μέσα. Ωραία, είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ καλό, το βλέπετε εδώ. Μας έστειλε και το box, το οποίο μέσα περιέχει 63 κάρτες παρακαλώ. Η τιμή του ανέρχεται στα 13 ευρώ. Μας το έστειλε σε μπλε, κυκλοφορούν 4 χρώματα, πορτοκαλί, πράσινο, κίτρινο και το μπλε. Και εδώ μέσα μπορούμε να αποθηκεύσουμε τις κάρτες μας και να πάμε να κάνουμε τις ανταλλαγές, τις διπλές με τους φίλους μας. Και εννοείται ότι μας έχει στείλει και ένα ολόκληρο κουτάκι με τις νέες κάρτες. Το βλέπετε εδώ. Εδώ μέσα έχει 1,5 ευρώ το φακελάκι και εδώ πέρα έχει 6 κάρτες το καθένα φακελάκι. Και αυτό το κουτάκι περιέχει νομίζω 36 φακελάκια. 36 φακελάκια με κάρτες. Τώρα θα καλέσω και τα παιδιά εδώ πέρα, και τον Γιώργο και τον Μάριο, να με βοηθήσουν να κάνουμε το unboxing, να δούμε τι καινούργιες κάρτες έχουν, πώς έχουν δημιουργήσει τις καινούργιες κάρτες και εννοείται ότι για αυτές τις κάρτες υπάρχει και η ειδική εφαρμογή στο κινητό. Μπορείτε να την κατεβάσετε και να σκανάρετε τις κάρτες και να παίξετε όπως και τα προηγούμενα παιχνίδια. Έτσι και αυτό έχει τις δικές του κάρτες για να παίξουμε με αντιπάλους στο ίντερνετ. Ξέρετε, βάζουμε τη δικιά μας, βάζει αυτό στη δικιά τους. Βλέπουμε control, έχει νομίζω defense, control και attack και το μεγαλύτερο ποσοστό κερδίζει το παιχνίδι. Πάμε όμως να ανοίξουμε πρώτα και ένα-ένα αυτά που μας έστειλε η Panini και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι περιέχει μέσα το ολοκαίνουργιο Starter Pack. Αυτά παιδιά είναι Premier League, μόνο κάρτες Premier League έχει μέσα, αγγλικό πρωτάθλημα. Το άλμπουμ. Αυτό εδώ είναι το άλμπουμ, το βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Βάζουμε εδώ. Έχει το board για να παίζουμε το παιχνίδι. Ωραία. Invisible έχουμε. Αυτό είναι το board. Και αυτή εδώ είναι invisible. Δηλαδή αυτή η κάρτα είναι καλύτερη από όλες. Την έχουμε σε μεγάλη, τη βλέπετε εδώ. Είναι ο De Bruyne. Είναι ο De Bruyne, ο Van Dijk, ο Watkins, ο Pope νομίζω και ο Martinez. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Εδώ είναι ένα ολόκληρο ένθετο το οποίο μας λέει ποιες κάρτες είναι καλές. Βλέπεις εδώ ότι είναι Golden Baller από ό,τι βλέπω εδώ. Η Invisible είναι καλύτερη, Golden Baller είναι 8 κάρτες, 100 point value έχουν όλα αυτές. Και μας λέει ότι έχει κάποιες άλλες κάρτες, Next Level, Ultrasonic, Game Changer, World Class, Future Stars, Ice, Fire. Wow, έχουν βάλει καινούργιες. Colossus, Playmaker, Powerhouse, New. Βλέπετε. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα. Εδώ είναι όλοι οι κανόνες και δεν συμμαζεύεται. 2024 το καινούργιο guide. Δεν μας αφήνουν έτσι όμως με το Starter Pack. Μας έχουν Limited Edition φακελάκι. ένα Limited Edition, Golden Baller Inside. Μας έχουν το κλασικό πακέτο. Αυτά εδώ είναι τα κλασικά πακέτα. Αυτά τα δύο τα παίρνουμε εξτρά. Εντάξει, θα παίρνουμε εξτρά μαζί με το Starter Pack. Μας έχει ακόμα ένα φακελάκι, άρα στην ουσία δύο. Αυτά είναι τα φακελάκια. Και, τρία φακελάκια. Άλλο ένα, τρία έχουν όλα. Τρία φακελάκια. Εδώ. Και μας έχει και μια κάρτα μέσα, την οποία δεν την έχω δει. Θα την βγάλω ανάποδα. Είναι νομίζω Golden Baller. Λοιπόν, αυτή η κάρτα νομίζω ότι είναι coins για το game. Ναι. 650. Είναι 650 coins για το game, για την εφαρμογή. Υπάρχει πίσω αυτός εδώ ο κωδικός. Το βλέπετε. Μην τον προσπαθήσετε να τον περάσετε, τον έχω περάσει ήδη. Εντάξει, και παίρνουμε 650 golds στο παιχνίδι. Λοιπόν, τίποτα άλλο δεν έχει, το πετάω. Θέλω να ανοίξουμε στην αρχή
από καθένα. ένα ο καθένας, για να δούμε τι θα δούμε. Εγώ θα το ανοίξω λίγο κεντρικά, να το δείτε κι εσείς. Από πίσω λένε και τα Είναι τέτοια. και την ομάδα τους. Κοιτάξτε, έχει free digital behind the adrenaline. Έχει αυτό μέσα εδώ. Έχω εγώ, εσύ έχεις. Και εγώ όλοι. Άρα λοιπόν έχουμε από ένα free digital packet με το που ανοίγουμε ένα. Σε κάθε πακετάκι που θα ανοίγετε θα βρείτε αυτό το free digital packet. Οι κάρτες εδώ δεν έχουν από πίσω κωδικό για να περάσουν στο game, αλλά περνάμε το free digital packet και μας δίνει random 6 ή 8 κάρτες, δεν θυμάμαι ακριβώς. Άρα λοιπόν μην πετάξετε το free digital packet, γιατί έτσι θα πάρετε κάρτες στο παιχνίδι, στην εφαρμογή που κυκλοφορεί εννοείται σε iOS και Android. Θες παίζει. Απλά σου λέει από πίσω Σον. ότι είναι center mid, π.χ. αυτός, Left back. left back και ο Alcantara center mid, μέσος. Έτσι είναι οι κάρτες. Λοιπόν, για να δούμε και τον Μάριο. Ο Μάριος έτυχε ένα playmaker, αυτή η κάρτα είναι playmaker. Ωραία. Έτυχε ένα powerhouse. Έτσι είναι οι powerhouse οι κάρτες. Και 4, αυτές εδώ οι 4 είναι κάρτες κανονικές. Και από πίσω μας λέει σε ποια ομάδα. Πήγε Wolves, Manchester City, Tottenham και Aston Villa. Και Aston Villa. Εντάξει. Και ο George έχει έναν playmaker. Bernardo Silva, Manchester City. Έχει απλή κάρτα, απλή κάρτα, απλή κάρτα, απλή κάρτα και ο Erling Haaland σε απλή κάρτα. Τι στατιστικά τον έχει? 93 attack. Ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφα. Τώρα τα παιδιά θα ανοίξουν Μια κάρτα. Ωραία, πάρε. Να δούμε τι έχει. Έχει μία κάρτα ή όχι? Μία. Ωραία. Για να δούμε ο Γιώργος ποιο θα τύχει. Από τότε να μην βλέπω. Τότε να μην βλέπω. Αυτά εδώ μην τα πετάτε. Τα κρατάμε έτσι. Γιατί μας δίνουν packs. Λοιπόν. Ποιος είναι? Σον. Όχι. Σον. Είναι ο Σον, ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το limited. Εμείς τύχαμε το Σον. Πάρα πολύ όμορφη, τη βλέπετε πως είναι. Α, τη φέρω και λίγο κοντά. Τα στατιστικά της είναι αρκετά υψηλά. Και πίσω είναι το ίδιο πράγμα ακριβώς. Και ο Μάριος έτυχε το Gakpo, Golden Baller. Αυτές εδώ οι κάρτες είναι οι καλύτερες από όλες. Δείξε από πίσω. Από πίσω εδώ δεν δείχνει πλέον την ομάδα, αλλά δείχνει το σήμα της Premier League και είναι πραγματικά σαν είναι χρυσή αυτή η κάρτα. Ναι. Και αν δείτε τα στατιστικά της, είναι όλα 100%. Ναι. Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφο. Συνεχίζουμε. Ξέρετε τι θα ανοίξω? Θα ανοίξω αυτό εδώ το κουτί εγώ. Ωραία. Μέσα υπάρχει ένας Golden Baller. Λέει εδώ. Ωραία. Λοιπόν, το κουτάκι αυτό είπαμε την τιμή του στην Ελλάδα. Ναι, 13 ευρουλάκια έχει. Ωραία. Είναι έτσι. Το βλέπετε. Πάρα πολύ όμορφο. Σιδερένιο. Και μέσα Έχει. Αυτά. Έχει Golden Baller. Golden Baller. Ναι. Limited Edition. Limited Edition. Και. τι είναι, κάρτα. Έχει άλλα 650 points. Και μέσα έχει Πόσα φαγγελάκια? Ένα. Δύο. Έχει πολλά. Έχει πολλά. νομίζω ότι έχει 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Και μέσα είχε 10 φακελάκια. Λοιπόν, πάρε 3, παίρνω 3 και ξεκινάμε να ανοίγουμε. Επίσης βγάζουμε αυτό εδώ, δεν το χρειαζόμαστε. Εντάξει. Και εδώ μέσα μπορούμε να αποθηκεύουμε τις διπλές μας κάρτες. Θέλω να μου δείχνετε μόνο τις κάρτες τις καλές και όχι τις απλές. Ωραία. Λοιπόν, εγώ έτυχα μία κάρτα που λέγεται World Class. Ωραία. Και μία κάρτα που λέγεται Fire. Ο Γιώργος έτυχε Line-Up, μια εντεκάδα. Ο Μάριος έτυχε τον Perisic, το οποίο είναι Precision κάρτα, δεν την έχω ξανακούσει. Και ακόμα μία World Class. Πάμε στα επόμενα. Και όλες οι άλλες είναι νοήμικες. Όλες οι άλλες είναι οι κανονικές κάρτες Common. Ωραία.
μην ξεχνάτε να βγάζουμε το χαρτάκι που λέει Free Digital Pack. Γιατί με αυτό, ωρε φίλε, το κύπελο της Premier League. Κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολύ όμορφο. Τρομερή κάρτα. Και Game Changer. Πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, εγώ δεν θα ανοίγω, ανοίγετε εσείς. Aerial Ace. Τι κάρτα είναι αυτή, φίλε? Εκπληκτική δουλειά πάλι από την Panini. Εντάξει, δεν μπορώ να πω. Fire. Και Fire. Εκπληκτική δουλειά από την Panini. Για ακόμα μία φορά δεν έχω να πω τίποτα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Ultrasonic, Γιώργο. Τώρα, ονόματα, παιδιά, εντάξει, δεν διαβάζουμε. Να, ο Brownhill. Τι είναι αυτό? Dynamo. Άλλη μια καινούργια κάρτα. Dynamo. Μάριος. Powerhouse. Carlos. Diego Carlos. Και Luton Town. Σήμα από μια ομάδα της Premier League. Future Star. Και άλλη καινούργια κάρτα. Future Star. Πολύ FIFA με θυμίζει το Future Star. Ναι. Και Playmaker. Tottenham. Και Top Keeper. Το keeper. Ζωσέ Σα. Πρώην τερματοφύλακας του Ολυμπιακού. Πλέον παίζει στη Wolves. Έχω άλλο ένα. Αυτό. Για να δούμε. Luton Town διπλό και Top Keeper Neto. Όσοι άρχισαν κανονικές. Ωραία. Από ό,τι κατάλαβα ότι μέσα σε κάθε πακέτο έχει δύο special. Τώρα, ο Μάριος θα ανοίξει το Limited Edition και ο Γιώργος θα ανοίξει το Golden Baller. Ας ελπίσουμε να μην τύχει τον Gakpo. Ποιον έχεις εσύ? Έχω τον. Ποιος είναι αυτός? Χισαν Τσουγκ Σαν. Καλά, ήταν σαν το ήξερα ότι ο Γιώργος θα τύχει τον Gakpo. Ωραία. Και ήδη έχουμε ένα Golden Baller διπλό. Εδώ μέσα. Ωραία. Ήδη έχουμε ένα Golden Baller διπλό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι περιέχει εδώ μέσα. Αυτό εδώ πέρα, το κουτάκι έτσι πως το βλέπετε, δεν έχει τιμή πάνω να σας πω πως. Έχει 6,90. Έχει. Ωραία. Και έχει μέσα 25 κάρτες, λέει. 25. Δηλαδή. Ένα limited edition και κάπως στα φακελάκια. 1, 2, 3, Ένα 4 και ένα limited edition. Εντάξει. 4 φακελάκια και ένα limited edition κοστίζουν 6,90. Αυτό το ανοίξω εγώ. Στο τέλος. Ναι. Οκ, έτυχες ice, επιτέλους. Ήθελα να δω και το ice. Αυτή είναι η αντίστροφη από το Fire, υπάρχουν και ice κάρτες. Και η άλλη είναι. Και είναι next level, είναι ο Phil Foden. Άλλο επίπεδο λέει, next level. Ναι. Εγώ έτυχα. Manchester City, το σήμα και Top Keeper Ζωσέ Σα, ο οποίος είναι διπλός. Τώρα είπαμε τις απλές κάρτες, εντάξει, είναι αυτές εδώ, δεν χρειάζεται να σας τις δείχνουμε. Είναι ultrasonic, μυτωμά. Σούπερ δεν έχει. Δεν ξέρω τι είναι άλλο. Και Game Changer. Εγώ έτυχα μόνο έναν. Μόνο έναν είχε, World Class. Ναι, μόνο έναν είχε. Αυτό τι είναι εδώ? Τους Premier League είναι και αυτή η κανονική είναι. Ναι. Ναι. Απλά το δείχνει έτσι, ρε παιδί μου, και με έκανε εντύπωση. Κατάλαβες. Αυτό έτυχε ο Μάριος. World Class. Και τώρα θα ανοίξω εγώ μπροστά σας εδώ το Limited Edition. Ελπίζω να μην τύχουμε ούτε το Song, αλλά ούτε τον Χισαν Τσάνγκ Σονγκ Σονγκ. Έτυχα Erling Haaland Limited Edition. Ναι. Τι πακάρο ρε φίλε. Τι πακάρο ρε φίλε. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό ήταν το κουτάκι και τώρα έχουμε το main. Εντάξει, λοιπόν, εδώ θα σας δείχνουμε και πάλι μόνο τις καρτούλες. Καλές. Αλλά λίγο να τα ταιριάξουμε εδώ γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Όλα αυτά είναι free packets. Και αυτά. Εντάξει. Έτσι είναι το κουτί. Μέσα περιέχει μόνο απλές κάρτες. Είναι αυτό που θα βρείτε κι εσείς στην αγορά. Τώρα εγώ το πετάω έτσι, το ανοίγω.
Ωραία. Επίσης θέλω να σας πω ότι δεν το είχα πει και δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος, ότι τα φακελάκια διαφέρουν. Κάποια, ο Powerhouse και το σήμα της Arsenal. Forest United λογικά είναι η ομάδα και έναν Game Changer. Γιώργο, παίρνεις και ανοίγεις, δεν χρειάζεται να σας δίνω εγώ. Εντάξει, γιατί θα κάνουμε 10 χρόνια. Manchester City και Fire ο Γιώργος. Καλούς. Και Next level. Next level και το άλλο, όπως λέγεται, Playhouse, όπως λέγεται, Playmaker. Sorry. Ultrasonic και Future Star ο Γιώργος. Το Μάριο ρε. Το Μάριο ρε. Κοιτάξτε το τι έτυχα εδώ, τις πετάω αυτές. Ο Ράσφορντ ρε. Να το. Άιντε. Βρήκαμε τη μία χρυσή. Hot shoot. Hot shot. Πρώτη φορά τη βλέπω. Hot shot Μοχάμετ Σάλαχ. Καλά, πόσα είδη καρτών υπάρχουν σε αυτό. Έτσι και ένα Απίστευτο. golden baller. Future Star και Ice. Top keeper. Και Playmaker. Έτυχα μια καινούργια κάρτα. Τι είναι αυτά, Δεν κολοσσός. ξέρω. Α, Τι είναι αυτά ρε φίλε. Ρε Δεν εσύ, ξέρω. κολοσσός. Και world class. κι εγώ έτυχα κολοσσός. Ωραία φίλε, ναι. Είναι πολύ ωραία η κολοσσός η κάρτα. Είναι πολύ ωραία. Σαν τις παλιές limited edition της Greek. Aerial Ace και Game Changer. Powerhouse. Powerhouse. Και το σήμα της Albion Brighton Hove. Brighton, πώς λέγεται αυτή η ομάδα. Brighton. Καλή σας δείχνω έτσι γιατί τα Εγώ βάζω στο έτυχα χέρι. δύο. Top keeper και ένα σήμα. Έτυχα 3. Τριπλό. Τρεις. Α, 3 ειδικές. Πάρα πολύ όμορφα. Εδώ δείτε. Υπάρχει περίπτωση να τύχετε και 3, έτσι. Τι είναι αυτός. Limited edition, signature. What? Τι? Κάτσε ρε φίλε, κάτσε. What? Τι κάρτα είναι αυτή. Κάτσε να δω. Signature limited edition έτυχες. What? Και δεν το κατάλαβα. Έχει, βλέπετε την υπογραφή. Υπογραφή. Αληθινή είναι η υπογραφή. Ναι, αληθινή. Εντάξει, είναι κόπη. Απλά είναι αληθινή του παίχτη. Εγώ έχω αυτές. Μήπως είχαμε κι άλλες τέτοιες και δεν τις πήραμε χαμπάρι. Λες. Ξέρω εγώ, τι να πω. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Κάναμε ένα διάλειμμα και καταλάβαμε κάτι. Πρώτον, μέσα στα φακελάκια υπάρχουν αυτές εδώ οι κάρτες. Αυτές εδώ οι κάρτες σκανάρονται από την εφαρμογή και μόνο αυτό ό,τι σε δώσει random είναι. Δηλαδή, δεν υπάρχουν κωδικό στην κάρτα. Η κάρτα αυτή π.χ. δεν υπάρχει κάποιο κωδικό να τη σκανάρεις και τη βάλεις στη συγκεκριμένη. Σκανάρεις αυτό στην εφαρμογή. Άρα λοιπόν, μην τα πετάξετε αυτά. Αυτά εδώ θα σας δώσουν free packages στην εφαρμογή. Εντάξει, γι' αυτό και εγώ τα έχω εδώ πέρα όλα μαζεμένα. Δεν έχουν οι κάρτες κωδικό όπως παλιά. Εδώ βλέπετε Ice. Εγώ έχω ένα σήμα. Το σήμα από τη Wolves και έναν παίχτη. Το τρόπαιο ξανά. Αυτό το τρόπαιο, παιδιά, δίνει συν 5 βαθμούς σε όλους τους παίχτες της Manchester City. Οκ, επειδή η Manchester City ήταν Έτυχα καινούργια τροπεούχος. κάρτα. Ωραία. Fire και ένα line-up. Και ο Μάριος λέει ότι Έτυχα έτυχε Rush. Adrenaline Rush. Οκ, so δεν ξέρω τι γίνεται πραγματικά με πόσες κάρτες έχει. Αν μπορέσετε εσείς και ξέρετε να τις μετράτε, πείτε μας και εμάς. Dynamo και Hotspot. Επίσης λέει υπάρχουν μέσα ειδικές κάρτες που έχουν αληθινή υπογραφή. Ναι, κερδίσαμε μία. Αληθινή. Έτσι γράφουν. Real. Ναι, Μέσα εκεί. Τέλος πάντων. Μέσα στο ένθετο μας λέει. Να το πάρω. Ναι, πάρε και το τελευταίο. Πάρα πολύ όμορφα. Ice και Future Star, ο Γιώργος. Σε ολόκληρο κουτάκι είχε ένα μόνο Golden Baller. Σε ολόκληρο κουτί, έτσι. Τρεις άλλες κανονικές. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιώργο και τον Μάριο που με βοήθησαν σε αυτό εδώ το βίντεο. Ανοίξαμε αρκετά packs
και είχαμε μόνο ένα Golden Baller σε ολόκληρο κουτί. Ανοίξαμε ένα ολόκληρο κουτί και είχε μόνο έναν Golden Baller. Εντάξει, είπαμε ξανά ότι αυτά εδώ είναι που τα σκανάρουμε. Φέρει λίγο το κινητό μου. Πού είναι το κινητό μου? Να δείξω λίγο πώς σκανάρετε μια τέτοια κάρτα στην εφαρμογή. Λοιπόν, πάμε να μπω λίγο στην εφαρμογή. Μπαμ, την έχω κατεβάσει. Η εφαρμογή είναι αυτή εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο να ανοίξει. Θα βάλω και λίγο μουσικούλα. Αυτή εδώ είναι καινούργια εφαρμογή. Λοιπόν, πατάμε εδώ που λέει Active Cards, QR Scan και κοιτάξτε, ορίστε. Πατάς και σας ανοίγουν παίχτες. Αυτές εδώ τις έχω όλες διπλές. Ακόμα δεν ξεκίνησε. Ναι. Το πετάω αυτό. Πάω να κάνω ακόμα ένα scan. Να δω. Με δίνει coins όμως. QR scan. Τάκ. Περιμένετε λίγο να... Woohoo! Άρα ρε, εντάξει. Δώσε την ύβρεση πολύ. Βλέπετε. Να το, πήρα. Next level. Και μπορούμε να παίξουμε κλασικά. Λοιπόν, το κλείνω. Αυτό ήταν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Πανίνο που μας έστειλε τις κάρτες. Μας έστειλε και άλλες καρτούλες, αλλά θα τις δείξουμε σε άλλο βίντεο. Από τον Γιώργο, τον Μάριο και εμένα. Bye bye. Bye bye.